σας, εδώ Life of Culture και σήμερα βρισκόμαστε μέσα στο Μουσείο Μπενάκη, στο κτίριο της Πειραιώς, για να ταξιδέψουμε στην ιστορία της Ελλάδας και στην έκθεση 1821. Μαζί μου ο Τάσος Αγγελαρόπουλος, καλησπέρα. Συνεπιμελητής της έκθεσης μαζί με την Μαρία Δημητριάδου, ευχαριστώ. Και πάμε να μας πείτε λίγο τι είναι αυτή η τεράστια έκθεση που έχετε στήσει, υπέροχη και μαγική. Κοιτάξτε, είναι ένας κόσμος ολόκληρος. Είναι στην ουσία 100 χρόνια της νέας ελληνικής ιστορίας, από το 1770 έως το 1870. Δηλαδή είναι η προεπανάσταση, εδώ τώρα είμαστε στο χώρο της ίδιας επανάστασης και στο ισόγειο χώρο του Όθωνα και των αρχών του Γεωργίου. Χωρίζεται σε 3 κομμάτια η έκθεση. Είναι 3 εκθέσεις στην ουσία. Οκ. Δηλαδή εννοώ με την έννοια της οντότητας της κάθε μίας, είναι 3 πλήρεις εκθέσεις για τα θέματα που άκουσα. Μάλιστα. Πώς αναλύσατε αυτό το διαχωρισμό? Κοιτάξτε, εμείς λάβαμε την κυρία Γεωργουλάνου τον Ιανουάριο του 2015 την πρόταση να φτιάξουμε την κυρία Δημητριάδου μια έκθεση για το 21 σε όλο το κτίριο της Πειραιώς. Είναι 2.500 τετραγωνικά. Δεν τα λες και λίγα. Ναι. Και πάση τόσο σκεφτήκαμε ότι θα ήταν πολύ ενδιαφέρον να δείξουμε τι προηγήθηκε, τι ακολούθησε την Επανάσταση του Καποδίστρια, αλλά κυρίως αυτό που είναι η δημιουργία του κράτους μετά που δεν έχει γίνει τέτοια έκθεση ποτέ τόσο μεγάλη. Άρα λοιπόν μπορεί ο επισκέπτης, αυτά όλα πριν τον κορονοϊό βέβαια. Άρα θέλουμε να βγάλουμε και το μουσείο μπροστά, να το δείξουμε για τα πλούτη που έχει και με τις τράπεζες που συνεργαστήκαμε αυτό έγινε πολύ πιο ισχυρό. Και με έναν τρόπο καταφέραμε και παρουσιάσαμε ακριβώς αυτές τις 3 ενότητες και κυρίως μέσα από όλα αυτά την στρατιωτική, την πατριωτική λειτουργία, την καλλιτεχνική, αλλά και όλο τον πολιτισμό που εξελίσσεται. Δηλαδή αυτά τα 100 χρόνια πώς αλλάξαν την Ελλάδα. Τι ήταν ο 19ος αιώνας για την Ελλάδα. Μέσα από την τέχνη, μέσα από την επιστήμη, μέσα από την πολιτική ζωή, μέσα από τη στρατιωτική ζωή. Και εδώ έχουμε έναν χώρο που είναι έτσι διαμορφωμένο σαν ξέφωτο, είναι το ηρώο, η προσωπογραφία του 21, είναι μικρές ενότητες που είναι τα πορτρέτα των αγωνιστών, όποιον είχαμε τεκμήρια, όποιον μας δώσαν απόγονοί τους και ό,τι είχαμε και από τις τράπεζες και από εξαιρετικούς συλλέκτες. Και έτσι στην ουσία φτιάχνεται εδώ ένα πάνθεο ηρώων σε αυτό το φωτεινό χώρο, με έναν τρόπο πολύ βαθύ και ουσιαστικό, γιατί εδώ στην ουσία συναντάει ο κάθε ένας μας αυτά που έχει μάθει στο σχολείο του. Και είναι λίγο φιλικός ο χώρος. Δηλαδή θέλουμε να κρατάμε και τη φιλική και την φιλόξενη διάσταση στον επισκέπτη για να μπορέσει να αναβιώσει τα μηνύματα που έχει μέσα του, αλλά να πάρει και καινούργια στοιχεία. Να πούμε ότι ο κάθε όροφος, κάθε ενότητα χαρακτηρίζεται από ένα χρώμα. Ο προηγούμενος όροφος, δηλαδή η προεπαναστατική περίοδος, ο Παύλος Στανόπουλος και η Ναταλία Μπούρα, που είναι σκηνογράφοι της έκθεσής μας, το έχουν βάλει σε κόκκινο, σε λίγο βαθύ κόκκινο, που είναι το χρώμα της αυτοκρατορίας. Εδώ έχουμε στην Επανάσταση είναι το χρώμα του μπαρουτιού, το χρώμα της μάχης. Εδώ έχουμε εξαιρετικά έργα και από τις τράπεζες του μουσείου, από τον κύριο συλλογή του κ. Αγγελάκου, και έχουμε από τη μία πλευρά του τείχνη η τέχνη και μέσα στις προθήκες είναι η ιστορία. Δηλαδή τα τεκμήρια που είναι σε μεγάλο βαθμό από το μουσείο Μπενάκη και από τα ιστορικά αρχεία και ξετυλίγουν όλες τις λεπτομέρειες και τα στοιχεία που δομούν την Επανάσταση. Δηλαδή έχουμε την τέχνη που αποτυπώνεται στην ουσία μετά, αλλά έχουμε και το χρονικό της Επανάστασης μέσα από τις προθήκες της Σύμβασης. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον. Δηλαδή έχουμε ένα τεκμήριο που είναι πραγματικά μοναδικό και σπάνιο, η κατάρριξη της Εμμυλίας. Το 1822. Που έρχεται στην Ελλάδα ακόμα και πριν. 20 χρόνια την Εμμυλία πριν. Είναι το διαβατήριό μας για την Ευρώπη αυτό. Δηλαδή τους δείχναμε πόσο καλοί θα είμαστε όταν μας φτιάξουν ένα κράτος. Ορίστε. Και ξέρω ότι μόλις έφτασαν, καθυστερημένα λόγω των συνθήκων της πανδημίας, 2 έργα από το Λούβρο. Στην κυριολεξία όμως μόλις έφτασαν. Είναι φρεσκότατα. Είναι αυτά τα 2 του Ντελακρουά. Σουλιώτες. Τα οποία είναι υπέροχα. Είναι πραγματικά μοναδικά. Είναι ιδιαίτερες συνθήκες φύλαξης, παρουσίασεις και όλα. Wow. Ωραία. Και από τον πολύ έντονα φορτισμένο, μπαρουτιασμένο όροφο της Επανάστασης, κάνουμε ένα cut και περνάμε κάτω. Είναι ο Όθωνας και αρχή του κράτους. Τέλεια. Σας βλέπουμε στον κατόροφο. Και ως διαμαγείας βρεθήκαμε στο ισόγειο του μουσείου, όπου είναι αφιερωμένος στα χρόνια μετά την Επανάσταση. Έχουμε προχωρήσει εμείς λίγο, γιατί στην αρχή είναι όλα τα χρόνια του Όθωνα, με την αυλή του, τις φορεσιές, το Σύνταγμα κτλ. Και έχουμε βρεθεί στην εποχή που πλέον μπαίνει και το αστικό κομμάτι της κοινωνίας μέσα στην όλη υπόθεση. Βρισκόμαστε στην ενότητα που έχει επιμεληθεί ο Διονύσης Φωτόπουλος, όπου είναι μια ενότητα που αφορά στην ουσία τον εξαστισμό των Ελλήνων μέσω των κουστούμιων και των φορεσιών τους. Δηλαδή είναι από τη φουστανέλα στα φράγγικα, είναι τι τους ζητήσαμε. Είναι μια εξαιρετική ενότητα
οποίο στην ουσία παρουσιάζει σε κάθε τοίχο τις ελίτ, καταρχήν τους φορούς αναπόμους φανέλες, μετά τους αξιωματικούς, τους ρασοφόρους και έχει ένα πολύ μεγάλο τοίχο που είναι πια οι εξαστισμένοι Έλληνες που είναι κατά κύριο λόγο επιτανήσιοι και βλέπουμε ακριβώς τα βήματα αυτά μέσα από τα ύφη. Θα είναι μια μικρή ηθογραφία, θα λέγαμε αυτή η ενότητα, γιατί ακόμα και τα ύφη, το ύφος των ανθρώπων αλλάζει. Αλλάζει την όρια ακριβώς. Άλλο βλέμμα έχουμε με τις φανέλες και άλλο βλέμμα έχουμε πια με τα ευρωπαϊκά ρούχα. Θα λέγαμε ότι με έναν τρόπο εντός εισαγωγικών εξευγενίζεται σιγά-σιγά. Η κοινωνία δυτικοποιείται δηλαδή, ή πρέπει να φαίνεται δυτικοποιημένη. Χρειάζεται για να τη δεχτούν και πιο εύκολα, φαντάζομαι, οι μεγάλες δυνάμεις. Εδώ όλα αυτά και για να δώσουν και μια ενοποιητική λογική. Γιατί όλη η έκθεση έχει μια ενοποιητική, παρουσιάζουν την ενοποιητική λογική που πορεύεται το πράγμα. Και στην ουσία τη δημιουργία μια ταυτότητα, κατά λίγο λόγο καταγράφει πολύ ωραία στη τέχνη. Και εδώ είμαστε σε μια εξαιρετική πάλι. Ένα περιβάλλον πάρα πολύ ωραίο, γιατί είναι οι τρεις πίνακες που είναι σχεδόν οι ίδιοι, του Βαλανάκη. Είναι τα εγγένεια της διόργειας του Ισμού της Κορίνθου, ανήκει ένα σε κάθε τράπεζα. Τράπεζα Ελλάδος, Εθνική Τράπεζα και Αλφα-Μπανκ. Πολύ μικρές διαφορές μεταξύ τους, αλλά είναι ένα πολύ συγκινητικό στοιχείο της νεότερης Ελλάδας, θα λέγαμε, και των βημάτων που κάνουμε προς το μέλλον. Ο ατμός είναι πολύ ισχυρό στοιχείο που βγάζει ο Βαλανάκη, δηλαδή είναι το στοιχείο της τεχνολογίας. Τρομερά δυνατή εικόνα που σε περιβάλλει και από τα τρία. Μα γι' αυτό μπήκαν και τα τρία. Το διαμορφώσαν δηλαδή σκηνογράφοι έτσι που πραγματικά είναι υποβλητικό και πολύ μεγάλο. Είναι σαν να είσαι κάπως εκεί. Σαν να Αυτό, είναι 3D. δηλαδή, τα μικρά σημαίακια, τα βαρκάκια, τα πλοία, όλα αυτά. Wow. Και ερχόμαστε στην τελευταία νότα που στην ουσία παρουσιάζουν την αντοχή της Επανάστασης. Δηλαδή πώς η Επανάσταση ακόμα εμπνέει σε άλλα μύτη κύματος και σε άλλα στοιχεία και μέσω άλλων ευαισθησιών ίσως, πια ακόμα τους Έλληνες μέσα στον 20ο αιώνα. Είναι μια παρακαταθήκη για το έθνος μας. Μια αφετηρία, θα λέγαμε, η οποία συνεχώς ανανεώνεται με αυτό. Ωραία. Να ευχηθούμε κι άλλα τόσα χρόνια. Μακάρι να έρθουν να τη δούνε. Μακάρι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Συγχαρητήρια για την έκθεση. Ευχαριστούμε για την περιήγηση. Να έρθετε να τη δείτε και ζωντανά, γιατί είναι πραγματικά συγκινητική και έχει μια πολύ όμορφη ενέργεια. Θα σας τονώσει. Χαιρετούμε και κάθε επιτυχία. Καλές επαναστάσεις. Να είστε καλά. Γεια σας.